Αλώ. Γιώργη. Ποιο Γιώργο? Του Γιώργη γιος είσαι. Λάθος κάνετε. Γιώργη, μωρέ, άκου να σου πω, παιδί μου. Πάει στην κάτω μεριά, δεν έχουμε νερό και δεν μπορώ, μωρέ, καημένη μου να πίνω μπουκάλια. Δώσε, πέτω του μπαμπά σου. Δεν έχω εγώ. Ο πατέρας μου δεν τον λένε Γιώργο. Γιώργη, μ' ακούεις? Εγώ δεν έχω Γιώργο. Πέτω του πατέρα σου, κακορίζικο κοπέλι μου, να είσαι καλά, να σ' αγαπάει μάνα σου, γιατί δεν έχουμε νερό. Ορφανό είμαι. Δεν έχουμε, σου λέω, νερό. Και εγώ τι να κάνω. Πέτω του πατέρα σου. Ορφανό είμαι. Πού είσαι? Ορφανό λέω είμαι. Πού είσαι? Στο διάολο. Χαρώ το αγάπη μου, μη μου λέει τέτοια πράγματα γιατί με γράφει και δεν μπορώ μωρέ να ακούω τέτοια πράγματα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ πες το του πατέρα σου πως δεν έχουμε νερό Γιώργη μου, εντάξει χαρώ το. Τον πατέρα μου δεν τον λένε Γιώργη ούτε εμένα. Τι? Δεν τον λένε Γιώργη τον πατέρα μου. Ποιο δεν λένε? Γαμώ την Παναγία, δεν τον λένε Γιώργη. Όχι παιδάκι μου, όχι. Τι όχι, δεν τον λένε Γιώργη. Πέτω του Γιώργη, πέτω του. Εντάξει παιδάκι μου που να σε χαρεί μαμά σου. Θεία, άμε να βάλεις ακουστικά, διότι δεν παλεύεται η Πού στα σφακιά? Ποια σφακιά? Στα σφακιά. Γαμώ το Χριστό σου. Ποιο? Το Χριστό σου. Το θείο σου. Κλείς το τηλέφωνο. Τι να κάνω? Να κλείς το τηλέφωνο. Να φάω. Άντε μου ρε στο διάολο λέω εγώ βραδιάτικο. Πού να πάω? Στον Παύλο. Ποιο είναι το μόνιτα σου? Το Γιώργη. Ρε μουνόπανα πλάκα κάνετε. Πανιά. Μουνόπανα. Πουλόπαλα. Σερβιέτες. Δευτέρα. Ποιος είναι που γελά? Γαμώ την Παναγία σας. Τα γονάκια μου είναι.